Ναι, το φαίνεται. Παναγία Θεοτό και Παρθένε των χειρόνιμων τα έργα κατεύθυνον και συγχώρηση των πτεσμάτων ημονέτησε εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Στο Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, εν και αίκης αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς δύναμις, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Της αγγέλης αυτού εντιμήτε περί σου, το διαφυλάξε πάσης χωρίς σου. Προς Εβραίους επιστολής Παύλου το ανάγνωσο. Σάββατον, αλλά και Πατέρα ίδιον έλεγε τον Θεόν. Είπεν πάλιν ο Ιησούς, εμέ διεργάζεστε τα έργα του πέμψαντος με ως ημέρα εσύ. Έρχεται δείξω και ότι δυνατό εργάζεστε, όταν με τον κόσμο, φως ημί του κόσμου. Περιπατείτε ως το φως έχετε. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ της άνθρωπος σωτηρίας των ημών Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Χρυσοστόμ, παγκόσμιου κλίνικας του λαού του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ των πρόσωπων τούτων και σε Θεό βοηθείας αυτών του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του αγιασνέ το είδον τούτο και επιφυλήσει και δυνάμει και ενεργεία του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του απευθύνει αυτό τη χάσα από εκδρόσεως στην ευλογία του Ιορδάνου του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του συνεημάς από πάσχη της οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Αδεαγούς όσο ελέησον και διαφλέξον ημάς ο Θεός, εσύ η χάρητη. Κύριε ελέησον. Παναγία Σακράντου, προηγημένης εν δόξου Υπεραγία Θεός και σώσον ημάς. με τα πάντα των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους και πάσα τη ζωή των φυλάτων δια του Σταυρού σου πολίτες μας. Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκασες βασιλεύς κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του Σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκασες βασιλεύς κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του Σταυρού σου πολίτευμα. Τόσον Θεόν εξίσου μας πίσον Θεοτό και Παρθένε, παρολός αγαπητοί μερήματα ημών και παρέχουσα η άματα, της εν πίστη λαμβάνου σου και εν ευλογία σου άκραντε. Κυρίου δεηθώμε, Κύριε ελέησον, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών. Ο παραγενόμενος εξωτηρία του γένους των ανθρώπων, δεν τον ανώτος το όνομα υποκούμενος και η γη πεζή του διαγαγών, τας πόλεις και τας κόρνας, εις δε την Αγίαν πόλη μικρών πρόπλου του συμπάθους, επί πόλου όλου καθεζόμενος εις ελθόν ο διαγγέλους του Κυρίου των διακόνων λαλήσας. Είναι αναστάς παλευθήκατα με συμπρίαν επί την οδόν και αναβαίνουσαν από Ιερουσαλήμης Γάζαν, και προς ελθόν πολυθεί το άρματι του αιθείου προσχών και μετά του ευαγγελίσαστε αυτό επί του άρματος, σε τον αμνός του Θεού των νέων με την αμαρτία του κόσμου.
Και μετά το πιστεύσει αυτόν εξ όλης καρδίας, κίνησε τον Υιόν του Θεού στάντος του άρματος και καταβάτων φωτέων εβάφτιση, αυτός δέσποτα ευλόγησον τα ακύματα ταύτα. Και δώσει τη ζούλη σου τούτου, συναπολεύειν την οδόν αυτών χαίροντες και τελειώσωση των δρόμων αυτών και την διακονία την έλαβον παρασού. Το γάρ των δρόμων τελέσει ούτου θέλοντος σου δεν του δέχοντος, αλλά του ελεόντος Θεού. Ιόπερ και Θεόμεθά σου δώσει την άγγελων φωτεινών, ή να πολεύεται έδωσε ημών ιόπνος ημάς ή εν νυχτή ή εν ημέρα, παντός κακούς. Τα τρέλα. Αυτός ο Σαχάρης, του κάνω μια μανάθια από εδώ για να την τραβήξω και μου λέει εγώ. Για όποιος θέλει να ανοίξει το αμάξι του, γεια σου. Κάνω τον κύριο Γραμμάκη, ευχαριστώ. Ευχαριστώ.